Καστοριά. Πάμε και Καστοριά. Καστοριά πήγαινα. Πρέπει να σου πω και πήγαινα και καλύτερα από το Μεξικό. Που είναι και δίπλα. Πας, ξεκουράζεσαι και είναι και COVID free. Yeah. Πάνε πολύ καλά. Μάκης Νασιάδης μαζί μας. Θα μας τα πει όλα. Καλώς τον. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Πραγματικά είναι πανέμορφη η Καστοριά. Μόνο που βλέπει κανείς εδώ από αυτό το σημείο το μπαλκόνι, όπως λένε, της Καστοριάς, την πόλη, τη λίμνη. Είναι εκπληκτικό. Δηλαδή, έρχονται και κάθονται εδώ πραγματικά και απολαμβάνουν τη θέα. Και δεν είναι μόνο εδώ. Είναι οι ομορφιές που έχει η Καστοριά, είναι πάρα πολλές. Και θα το έλεγα ένας προορισμός για όλο το χρόνο. Έχω δίπλα με τον αντιδήμαρχο τουρισμού του Δήμου της Καστοριάς, τον κύριο Αθανάσιο Ρήμο. Κύριε Ρήμο, πραγματικά αυτό που λένε ότι όποιος έχει τη μια φορά στην Καστοριά και την δει μόνο και να δει και, να δει και τον κόσμο και να δει και τις ομορφιές, θα την αγαπήσει και θα ξανάρθει. Έτσι είναι. Μπορεί, η Ελλάδα δεν είναι μόνο ήλιος θάλασσα, έχει και άλλες περιοχές που μπορεί κάποιος να επισκεφτεί. Η Καστοριά είναι ένας από τους προορισμούς αυτούς, ο εναλλακτικός τουρισμός που λέμε εμείς. Υπάρχει το υγρό στοιχείο από την πλευρά της λίμνης. Εκτός από αυτό υπάρχουν πάρα πολλά άλλα πράγματα όπως τα βυζαντινά, η αρχιτεκτονική της πόλης. Μπορεί να επισκεφτεί κάποιος το σπήλαιο του Δράκου, τα καραβάκια της λίμνης, το λιμναίο οικισμό. Επίσης και το νησί του γλυκού νερού, το μοναδικό στην χώρα μας. Στα Βαλκάνια βασικά είναι το. Βαλκάνια, ναι. Υπάρχει για το ΚΠΕΑ που διαχειρίζεται. Υπάρχει πληθώρα πραγμάτων που μπορεί κάποιος να κάνει επισκέψη στην Καστοριά και συνδυασμό με όλα αυτά τα βυζαντινά και τα μουσεία και τη βυζαντινή αρχιτεκτονική που υπάρχει θα αφήσει σίγουρα θετικές εντυπώσεις του κάθε επισκέπτη που έρχεται. Εσείς μπαίνετε δυναμικά τώρα με το άνοιγμα του και μπαίνετε δυναμικά και με, όπως θα το έλεγα, την λίμνη. Έτσι είναι. Εμείς έχουμε στοχεύσει αυτό το τρίμηνο στο θεματικό τουρισμό, στο θεματικό τουρισμό από πλευράς αθλητισμού, για το λόγο ότι και η Καστοριά από τη μεριά της θα φιλοξενήσει το 27ο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Ακροπυλασίας 14 με 18 Ιουλίου. Επίσης το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Beach Volley 23 με 25 Ιουλίου και αργότερα το Run Greece, το οποίο θα γίνει περιμετρικά της λίμνης. Άρα λοιπόν υπάρχει και ένας προορισμός που μπορεί να φύγει οποιοδήποτε. Τώρα θα μου πει κανείς γιατί να έρθει το καλοκαίρι. Έτσι, το χειμώνα είναι πανέμορφο, έχει πολλά άλλα πράγματα, έχει και το χειρονομικό. Αλλά γιατί να έρθει το καλοκαίρι, αυτό είναι κάποιο ερώτημα. Ναι, όπως είπαμε και πριν, η Καστοριά η Ελλάδα γενικώς δεν είναι μόνο. Βασικά η Δυτική Μακεδονία και η Καστοριά είναι η μοναδική περιφέρεια στην Ελλάδα η οποία δεν βρέχεται από θάλασσα. Οπότε υπάρχουν άλλες μορφές τουρισμού. Είπαμε εναλλακτικός τουρισμός, μονοπάτια, αρχιτεκτονική. Βυζαντινός τουρισμός εκκλησιαστικός, το Βυζαντινό Μουσείο. Επίσης να πω κάτι για το Βυζαντινό Μουσείο που δεν το γνωρίζει πολλοί κόσμος. Υπάρχει μια εικόνα η οποία θα είναι μία από τις δύο εικόνες που θα φύγουν στο Μουσείο του Λούβρου στη Γαλλία το Σεπτέμβριο για 4 μήνες. Οπότε αυτό δίνει και τη σημασία που δείχνει το μουσείο στο συγκεκριμένη εικόνα. Έχει και ένα άλλο προϊόν το οποίο μπορεί να φέρει και τουρισμό από τις ανατολικές χώρες, την Γούνα, μην το ξαναχάμε. Ναι, παρόλη την κρίση που βιώνει ο κλάδος της γουνοποιίας, η Καστοριά αντιστέκεται, προσπαθεί μέσα με νέες τεχνολογίες και με δυναμικό εργατικό δυναμικό που υπάρχει να κρατήσει τα ενία παγκόσμια. Πολύ ωραία. Δεν ξέρω και από την πλευρά σας, αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι τον αντιδήμαρχο. Λοιπόν, εμείς θέλουμε να ευχηθούμε να πάνε καλά όλα τα πράγματα, να παραμείνει χαμηλά το επιδημιολογικό φορτίο, να μπορέσει ο κόσμος να επισκεφθεί την πόλη σας. Είναι πραγματικά πανέμορφη. Έτσι, θα πάμε. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε, Μάκη. Και γαστρονομικός.